Τι είναι όλα αυτά? Σπάστο. Να το σπάσω. Γιατί? Αυτό θα αρέσει πάρα πολύ στο παιδί. Να το αφήσουμε να το σπάσει το παιδί. Εντάξει, έχεις δίκιο. Και σαμπάνια. Καλά, ρε αγάπη μου, δεν μπορούσες να φορέσεις ένα παντελόνι. Μα εγώ πώς φόρεσα το 12 το τακούνι. Προχώρα. Έλεος. Στην υγειά μας. Γεια μας, αγάπη μου. Έβαλες και φράουλες. Τις έπλυνες. Με ξύδι. Τι έπαθες? Σήκω καλέ. Όχι να μείνω χειρά στα 35. Σιγά να χαλάσω τη βραδιά, κάτσε. Έκανες και όλα αυτά. Πολύ ωραία, Για τη συνταξιοδότησή μου. Ήταν προσφορά. Δεν πειράζει. Θα το σβήσω λίγο. Ρε μωρό μου, φέρε μου κάτι να σκουπιστώ. Τι είναι αυτό κολόχαρτο? Χριστέ μου. Σήμερα δεν θέλω να μιλήσουμε καθόλου για τα παιδιά. Γιατί μιλάς έτσι? Δεν μου είπες κάτι για Κούκλα. Και το φόρεμα, πολύ ωραίο. Και το πες. Ωραίο. Γιατί το κάνεις αυτό τώρα? Τι κάνω? Αυτό με το μάτι. Όχι, με ενοχλεί βλεφαρίδα. Περίμενε. Έλα, μαμά. Ωραία. Να φάνε γλυκό. Να φάνε, να δούνε και ταινία. Τι ταινία, εξαρτάται. Έχει reviews, κάτσε να δω review. Να μην δω. Δείτε και ταινία, ό,τι θέλετε, δεν μας νοιάζει. Γεια. Τι λέγαμε? Όρθια μένουν τα κλαδιά. Κάτι πιο ερωτικό δεν έχεις? Νοντιρουδράτσι. Πέρας. Μισό λεπτό. Τι, σε χτυπάει, πάρε τον μπαμπά. Γιώργο μου, Ναι. μην την ακουμπάς στα μούτρα. Ναι, Πάρε τη ναι. μαμά. Δώσε μου λίγο τη γιαγιά. Μην μας ξαναπάρετε. Γιατί κάθισες? Τώρα μου φύγε. Μην με κάθεσαι, μπελά. Τι είναι ρε μαμά, δεν μπορείτε να δείξετε στο Netflix? Ναι, κυρία Μέρη, βάλτε λίγο βιντεοκλήση να σας δείξω. Ακόμα εσάς βλέπω, κυρία Μέρη. Κυρία Μέρη, είστε με το νυχτικό, το σιθρού. Ρε μαμά! Δεν πήρες τίποτα από τη μάνα σου. Έλεος! Να σου πω ρε αγάπη μου, θέλεις να πάμε να βάλουμε τις πιτζάμες μας τώρα γιατί κουράστηκα λίγο? Πάλι μην στεναχωριέσαι. Θα το καταφέρουμε τον χρόνο. Α, καλά. Μπορείς να μας φας λίγο πιο σιγά?